Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτό εδώ το υπέροχο, παραδοσιακό, νηστίσιμο πιάτο μπριάμ λαχανικών. Είναι ένα πιάτο με πατάτα, κολοκυθάκι, πιπεριά, φρέσκια ντοματούλα και δυόσμο. Υπάρχει επίσης εκδοχή του φαγητού αυτού, στην οποία προσθέτουμε και μελιτζάνα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε με 3-4 μεγάλα κολοκύθια που τα έχουμε πλύνει πολύ καλά, έχουμε κόψει τις άκρες και με ένα μαχαίρι κάτω από τρεχόμενο νερό έχουμε λίγο ξύσει την επιφάνεια, ώστε τμήματα που μπορεί να είχαν αγκαθάκια ή ήταν λίγο μαυρισμένα να φύγουν. Θα κόψουμε τα κολοκύθια σε μάλλον χοντρές φέτες. Πάχος περίπου στο 1-1,5 εκατοστό. Και θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα κολοκύθια. Και θα συνεχίσουμε με 3-4 μέτριες πατάτες. Να σας πω ότι στο φαγητό αυτό δεν υπάρχει ακριβής δοσολογία. Δηλαδή μπορείτε να βάλετε περισσότερη ή λιγότερη πατάτα, περισσότερο ή λιγότερο κολοκύθι κτλ. Οι παλιές νοικοκυρές χρησιμοποιούσαν αυτό το μπριάμ ή κάτι πολύ κοντά στο μπριάμ που είναι το τουρλού, για να αξιοποιήσουν ό,τι απομεινάρια λαχανικών είχαν στη διάθεσή τους. Θα κόψουμε λοιπόν τις πατάτες σε κομμάτια όμως πιο λεπτά από ότι το κολοκύθι, περίπου στο μισό εκατοστό. Βλέπετε, γιατί η πατάτα θέλει περισσότερο χρόνο να ψηθεί, το κολοκύθι θέλει περίπου το μισό χρόνο. Άρα λοιπόν, κόβοντας τα λαχανικά μας κατά αυτόν τον τρόπο, εξασφαλίζουμε ότι θα ψηθούν όλα ομοιόμορφα και στον ίδιο χρόνο. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, εντυπώσεις και απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Κόψαμε λοιπόν και τις πατάτες μας και θα συνεχίσουμε με ένα προαιρετικό υλικό που είναι πιπεριές, 3-4 πιπεριές, όπου μπορεί να είναι τύπου φλωρίνης όπως αυτές εδώ, ή η πράσινη φλάσκα ή η Charleston, η πράσινη που είναι σε αυτό το σχήμα, δηλαδή όπως είναι η φλωρίνης. Θα κόψουμε σε διαχειρίσιμα κομμάτια τις πιπεριές μας. Να σας πω επίσης ότι στο μπριάμ μπορούμε να βάλουμε και τη βασίλισσα των λαχανικών του καλοκαιριού, τη μελιτζάνα, η οποία μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς λόγω αλλεργιών στην οικογένεια και επειδή από αυτό το φαγητό θα φάμε όλοι, δεν μπορώ να προσθέσω μελιτζάνα. Εσείς όμως μπορείτε να προσθέσετε 2-3 μελιτζάνες, τις οποίες επίσης θα κόψετε σε χοντρά κομμάτια όπως κάναμε και με το κολοκύθι. Θα χρειαστούμε επίσης λίγο μαϊντανό, τον οποίο έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά, και θα κόψουμε έτοιμος και ο μαϊντανός μας. Θα χρειαστούμε επίσης ένα μεγάλο κρεμμύδι ή 2 μέτρια, τα οποία θα ψιλοκόψουμε. Καθώς επίσης και προαιρετικό υλικό, 1-2 σκελίδες σκόρδο, τις οποίες επίσης θα ψιλοκόψουμε.
Επίσης θα χρειαστούμε ντομάτα φρέσκια περίπου στα 400 γραμμάρια, την οποία θα πολυτοποιήσουμε σε ένα μπλέντερ για τη σάλτσα, και επιπλέον μία ντομάτα χονδροκομμένη, γιατί κατά την προσωπική μου πάντα άποψη είναι ωραίο να φαίνονται και κομματάκια ντομάτας μέσα στο μπριάμ. Έχουμε πολυτοποιήσει λοιπόν τις ντοματούλες και εδώ, όπως σας είπα, έχουμε μία επιπλέον ντομάτα, την οποία θα κόψουμε είτε σε λεπτές φετούλες είτε σε κυβάκια. Αυτό εδώ. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο ή ηλιέλαιο και θα κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα στα λαχανικά μας. Το βήμα αυτό είναι προαιρετικό. Δηλαδή μπορούμε απλά να βάλουμε τα λαχανικά μας στο ταψί και να φτιάξουμε μπριάμ. Για μένα όμως, για τα δικά μου γούστα, αυτό είναι λίγο νερόβραστο, οπότε θα περάσω λίγο τα λαχανικά μου από το τηγάνι να νοστιμήσουν. Ξεκινάμε λοιπόν με τις πατάτες, όπου θα τοποθετήσουμε στο τηγάνι και θα ροδίσουμε και από τις δύο πλευρές. Επαναλαμβάνω, το βήμα αυτό είναι προαιρετικό. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα λαχανικά απευθείας, χωρίς να τα περάσετε από το τηγάνι. Σε 1 με 2 περίπου λεπτά που θα έχουν πάρει χρώμα, θα γυρίσουμε τις πατάτες από την άλλη πλευρά. Όταν τελειώσουμε το σοτάρισμα, θα αφαιρέσουμε τις πατάτες και θα τις τοποθετήσουμε σε ένα σκεύος πάνω σε απορροφητικό χαρτί κουζίνας, ώστε να απορροφηθεί το επιπλέον λάδι. Παρεπιπτόντως, εμείς τηγανίζουμε σε ένα μείγμα από ελαιόλαδο και ηλιέλαιο. Γυρίζουμε λοιπόν τις πατάτες και από την άλλη πλευρά. Και μετά από 1-2 λεπτά θα αφαιρέσουμε τις πατάτες, όπως σας είπα, και θα τις βάλουμε πάνω σε απορροφητικό χαρτί κουζίνας. Συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα κολοκύθια. Θα ροδίσουμε λοιπόν και τα κολοκύθια μας και από τις δύο πλευρές. Θα τα αφαιρέσουμε, θα τα τοποθετήσουμε σε σκεύος πάνω σε χαρτί κουζίνας για να απορροφηθεί το περιττό λάδι. Γυρίζουμε λοιπόν, όπως σας είπα, και από την άλλη πλευρά. Και σε περίπου 1 λεπτό θα αποσύρουμε και τα κολοκύθια από το τηγάνι. Και κατά τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα σοτάρουμε και τις πιπεριές μας. Μέσα στο λίγο λάδι που έχει απομείνει θα σοτάρουμε το κρεμμύδι και το σκορδό. Θα προσθέσουμε αλάτι. Εγώ θα βάλω 1 κουταλάκι του γλυκού. Εσείς θα βάλετε όσο θέλετε και όσο κάνει να φάτε. Λίγο γλυκό μπούκοβο, προαιρετικό υλικό, δεν προβλέπεται στην παραδοσιακή συνταγή. Πιπέρι. Εμείς βάλαμε γύρω στα 40 κράκ, εσείς θα βάλετε κατά προτίμηση. Jamaican pepper, αυτό που λέμε μπαχάρι. Και αφού γυαλίσει το κρεμμύδι, θα προσθέσουμε 1 κουταλιά σούπας πελτέ ντομάτας. Θα τσιγαρίσουμε ελαφρά για να ζωντανέψουμε τον πελτέ μας, τη γεύση της ντομάτας.
προσθέσουμε την φρέσκια ντομάτα που έχουμε πολιτοποιήσει. Ανακατεύουμε. Θα προσθέσουμε λίγο ζωμό λαχανικών ή έναν κύβο λαχανικών και λίγο ζεστό νερό. Και μόλις η σάλτσα έλθει σε βρασμό θα μαγειρέψουμε για περίπου 10 λεπτά και στη συνέχεια θα σβήσουμε την εστία και θα την αφήσουμε να σιγομαγειρευτεί πάνω στην εστία. Δεν χρειάζεται να μαγειρέψετε εντελώς την σάλτσα ντομάτας γιατί τα λαχανικά μας και η σάλτσα θα ψηθούν στο φούρνο. Μετά λοιπόν από 10 λεπτά θα προσθέσουμε τον μαϊδανό μας και θα σβήσουμε την εστία. Σε ένα ταψάκι 30x40 θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο. Θα προσθέσουμε διάσπαρτα τα λαχανικά μας. Δεν χρειάζεται να είναι σε στρώσεις. Ενδιάμεσα θα βάλουμε λίγα φύλλα από φρέσκο δυόσμο. Όχι πολλά, 10-12 φύλλα. Αν δεν έχετε ή δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε φρέσκο δυόσμο, μπορείτε να προσθέσετε μέσα στην σάλτσα αποξηραμένο δυόσμο περίπου στο 1-1,5 κουταλάκι του γλυκού. Ο δυόσμος χαρίζει, κατά την προσωπική μου πάντα άποψη, πάρα πολύ στη γεύση σε αυτό το φαγητό. Συνεχίζουμε με δεύτερη στρώση, θα βάλω λίγες πιπερίτσες. Και θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα κολοκύθια και πατάτες μέχρι να τελειώσουν τα υλικά μας. Συνεχίζουμε προσθέτοντας την σάλτσα που ετοιμάσαμε. Και τέλος προαιρετικό υλικό, μία ντοματούλα κομμένη σε μικρά κομματάκια που θα δώσει την αναγκαία υγρασία, την αναγκαία επιπρόσθετη υγρασία στο φαγητό μας. Και λέω επιπρόσθετη γιατί τα λαχανικά θα βγάλουν τους χυμούς τους. Για το λόγο αυτό άλλωστε δεν θα προσθέσω καθόλου νερό. Θέλουμε τα λαχανικά να ψηθούν μέσα στους χυμούς τους. Και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου για περίπου 45 λεπτά με 1 ώρα. Αν δούμε ότι χρειάζεται υγρασία το φαγητό, θα προσθέσουμε λίγο ζεστό νερό. Στην περίπτωση που δεν περάσετε τα λαχανικά από το τηγάνι, θα πρέπει να ψήσετε στους 180 βαθμούς Κελσίου για 1 ώρα και 15 λεπτά με 1,5 ώρα. Θα πάρει περισσότερο χρόνο. Όπως καταλαβαίνετε, εμείς έχουμε κερδίσει χρόνο περνώντας τα λαχανικά από το τηγάνι. Αν τα χρησιμοποιήσετε ομά τα λαχανικά, εννοείται ότι για να ψηθούν και να μελώσει η σάλτσα θα χρειαστεί 50% παραπάνω χρόνος. Θα βάλουμε λοιπόν το φαγητό μας στο φούρνο και θα τα πούμε όταν το φαγητό μας είναι έτοιμο για να μπορούμε να σερβίρουμε. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, μόλις το βγάλαμε από το φούρνο και μπορούμε πλέον να σερβίρουμε. Έχει μείνει με το λαβάκι του. Εγώ έχω αφήσει αρκετό ζουμάκι, μ' αρέσει. Και περιττώ να σας πω ότι μοσχομυρίζει απίστευτα ο φρέσκος δυόσμος που βάλαμε ενδιάμεσα στις στρώσεις. Και το φαγητό μας είναι αυτό εδώ, ένα υπέροχο μπριάμ, το οποίο ιδανικά το συνοδεύουμε με φέτα και ζυμωτό ψωμί με προζύμι. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε,
Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.